Γεια σας παιδιά. Γεια σας. Είμαστε στο Γουαγιακίλ, μία από τις πιο επικίνδυνες πόλεις εδώ του Εκουαδόρ, μας έχουν πει, αλλά απολαμβάνουμε μια πολύ υπέροχη ηλιόλουστη μέρα εδώ στο Μαλεκόν, στην παραλιακή της πόλης, και έχουμε πάθει λίγο την πλάκα μας με αυτή την πόλη. Αλλά το θέμα μας δεν είναι ταξιδιωτικού ύφους, ας πούμε, αυτό το συγκεκριμένο βίντεο. Θα μιλήσουμε για κάποια άλλα πραγματάκια. Θέλαμε να μιλήσουμε λίγο για την ζωή του διαδικτυακού νομά, ιδίως για αυτούς που ενδιαφέρονται να μάθουν πώς είναι, πώς μπορούν να αρχίσουν, ποια προβλήματα ενδεχομένως υπάρχουν σε αυτόν τον τρόπο ζωής. Οπότε θέλαμε να ξεκινήσουμε λέγοντας ότι έχουμε λάβει κάποια σχόλια που, ας πούμε, για άλλη μια φορά μας είπανε πόσο βολεμένοι είμαστε, ότι είμαστε πλουσιόπαιδα, ότι μας χρηματοδοτούν οι γονείς μας και άλλα πολλά. Εντάξει, έχουμε ξαναεξηγήσει στο παρελθόν ότι δεν είναι αυτό, αλλά εμείς θα μπούμε λίγο σε λεπτομέρειες που έχουν σχέση με το πόσο ρίσκο μπορεί να έχει ένας τέτοιος τρόπος ζωής. Έτσι. Κυρίως για τις δυσκολίες δηλαδή θέλουμε να μιλήσουμε και για το πώς βιώνουμε εμείς όλο αυτό το πράγμα, γιατί είμαι σίγουρη ότι φαίνεται τελείως διαφορετικό από αυτό που βιώνουμε εμείς. Δηλαδή, εμείς αυτή τη στιγμή, φανταστείτε, πρέπει να φύγουμε αύριο από την πόλη του Γουαγιακίλ. Δεν ξέρουμε πού θα πάμε ακριβώς, δεν έχουμε κλείσει σπίτι. Αυτό συμβαίνει τις τελευταίες εβδομάδες διαρκώς. Να μην ξέρουμε πού πηγαίνουμε, να είναι όλα τελευταία στιγμή. Είναι λίγο τα πράγματα ζορισμένα όσον αφορά τις διαμονές. Ναι, δηλαδή εμείς δεν έχουμε κάποια εξασφάλιση ότι θα έχουμε ένα σπίτι κάπου, πρέπει συνέχεια να το κλείνουμε, πρέπει να βρίσκουμε Airbnb, πρέπει να βρίσκουμε κάποιο hotel, το οποίο ταυτόχρονα είναι και το γραφείο μας. Δηλαδή από εκεί θα κάνουμε τις δουλειές μας, από εκεί μιλάμε με τους πελάτες μας. Δεν έχουμε καμία εξασφάλιση ότι θα υπάρχει ίντερνετ το οποίο θα δουλεύει καλά. Κάποιες φορές ο γείτονας κάνει πάρτι και ξαφνικά εσύ είσαι στη μέση ενός meeting, ναι, και δεν μπορείς να κάνεις τη δουλειά σου. Με τα μεγάφωνα και πηγαίνω και τους λέω κάποιες φορές μπορείτε να κλείσετε τη μουσική, πάρα πολλές φορές έχει συμβεί αυτό. Και κάποιες φορές μου έχουν πει και όχι. Ναι, όχι, φυσικό φύγε. Κάνω πάρτι, άσε με. Και είσαι, ας πούμε, πάντα σε ένα άγνωστο έδαφος, σε ένα νέο μέρος που δεν γνωρίζεις. Και μάλιστα, παιδιά, αν γίνει κάτι μια στραβή, δεν υπάρχει καμία εξασφάλιση ότι όλα θα πάνε καλά. Δηλαδή, αν εμένα με χτυπήσει αμάξι γυρνώντας από το σούπερ μάρκετ, λέμε τώρα, και η Νίκη είναι σπίτι, συνήθως το αντίθετο γίνεται βέβαια, αλλά τέλος πάντων, παίζει ότι έχω βγει έξω, με χτυπάει ένα αμάξι και γυρνάω προς το σπίτι, δεν θα μάθει τίποτα η Νίκη για μένα. Δεν υπάρχει κάποιος εδώ πέρα, δεν θα ενημερωθεί κάποιος, δεν έχουμε, αν αρρωστήσουμε, δεν πληρωνόμαστε. Δηλαδή, δεν μπορώ εγώ να αρρωστήσω, ας πούμε, δεν μπορεί η Νίκη να αρρωστήσει, δεν θα πληρωθεί. Δεν έχουμε καμία απολύτως εξασφάλιση, δεν έχουμε κράτος. Δεν είναι μόνο αυτό, δεν έχουμε ασφάλεια υγείας, δεν έχουμε ένσημα, ουσιαστικά πρέπει να μαζεύουμε ένα μερίδιο από το μισθό κάθε μήνα για να εξασφαλίσουμε το μέλλον μας. Τη σύνταξή μας, έτσι, ναι, τη ρυθμίζουμε εμείς οι μόνοι οι ίδιοι. Και αυτό δεν είναι καθόλου εύκολο άμα χρηματοδοτείς εσύ ο ίδιος και δεν έχεις κάποιον άλλο να σε χρηματοδοτεί. Ναι. Δηλαδή δεν παίρνουμε κάποια χρήματα από το ίντερνετ που μας λένε πολλοί, δεν έχουμε κερδίσει ούτε €1 μέχρι στιγμής. Σε κάποια φάση, αν κερδίσουμε, θα είναι πολύ θετικό, αλλά ο σκοπός μας μέσα από όλο αυτό δεν είναι ακριβώς τα λεφτά. Γιατί παίρνουμε επιβράβευση με πολλούς άλλους τρόπους εκτός των χρημάτων μέσω αυτού. Ναι, όλα αυτά τα ωραία μηνύματα, έτσι. Ναι, ναι. Μας στέλνετε φοβερά μηνύματα, παιδιά, και μας στηρίζουν αυτά τα μηνύματα τα ίδια. Γιατί, κοιτάξτε, εμείς είπαμε θα κάνουμε αυτό το vlog και να μιλήσουμε και λίγο για την επιτυχία. Γιατί κάποιοι νομίζουν ότι η επιτυχία είναι. Έφτασες, τέλεια, πέτυχες. Όχι, δεν είναι καθόλου έτσι. Για να μπορέσεις να γίνεις διαδικτυακός νομάς, εμείς τουλάχιστον το σχεδιάζαμε 2-3 χρόνια. Βάζαμε τα νούμερα κάτω, να δούμε πόσα ξοδεύουμε πού, πόσα βγαίνουν από τα ιδιαίτερα, πόσα βγαίνουν από την άλλη δουλειά, πώς ας πούμε θα το κάνουμε να γίνει εφικτό αυτό το πλάνο, να εφαρμοστεί με επιτυχία. Και δεν γίνεται, παιδιά, χωρίς σχεδιασμό. Δεν γίνεται αν δεν είσαι καλός στη διαχείριση των οικονομικών σου. Γιατί εμείς, αν μας τελειώσουν τα λεφτά, ξεμείνουμε, τελείωσε. Δεν έχουμε να πάμε στο σπίτι της οικογένειάς μας. Δεν έχουμε κάποιο ξάδερφο εδώ να μας βοηθήσει. Πρέπει να βρούμε λεφτά, να πληρώσουμε πόσα θέλει ένα εισιτήριο για την Ευρώπη. Και μάλιστα δεν είναι ότι έχουμε τόσα λεφτά όσο νομίζετε. Τα λεφτά μας έχουν σχεδόν τελειώσει μετά το ταξίδι στα Γκαλάπαγκος. Και είναι τσιμα-τσιμα τα πράγματα. Γιατί πολλοί λένε έχετε το πακέτο, είστε πλούσιοι, έχετε ενίκεια. Ναι. Δεν έχουμε τίποτα από όλα αυτά. Όλα είναι σχεδιασμένα, όλα είναι μετρημένα. Κάθε φορά που αγοράζουμε ένα μπουκαλάκι νερό, σημειώνεται στο σημειωματάριό μας. Σημειώνουμε τα έξοδά μας σε κάθε μέρος. Έχουμε ένα Excel που τα βάζουμε κάτω, βλέπουμε πού ξοδεύονται, ξέρουμε πόσο ξοδεύουμε στη διαμονή. Άμα ξεφύγουμε, μετά ρίχνουμε τη διαμονή για να πέσει πάλι το budget εκεί που πρέπει να είναι κλπ. Οπότε δεν υπάρχει καμία εξασφάλιση. Και για την ακρίβεια, θα έλεγα ότι η εξασφάλιση υπάρχει όταν κάποιος μένει σε ένα κράτος, μένει ας πούμε στην Ελλάδα, όπου υπάρχει ένα κράτος, υπάρχει κάποιος ο οποίος θα σου δώσει ένα επίδομα ανεργίας, υπάρχει ένα νοσοκομείο όπου μπορείς να πας και να μπεις μέσα, υπάρχουν συγγενείς. Εμείς δεν έχουμε τίποτα από αυτά, οκ. Ούτε φίλους δεν έχουμε εδώ πέρα. Ναι, είμαστε εδώ, κάνουν και έργα. Είμαστε εδώ. Φτιάξε, χθες ήταν διαφορετικό αυτό.
Ναι, αυτό παιδιά είναι ένα πολύ ωραίο μέρος εδώ, η παραλία του Γκουαγιαγκίλ, η παραλιακή, αλλά εδώ κάνουν κάποια αναστήλωση. Πολύ εξελιγμένο μέρος, πολύ διαφορετικά από ό,τι το περιμέναμε. Μας είχαν πει ότι είναι φτωχή πόλη, επικίνδυνη πόλη και ξέρω εγώ τι, αλλά τελικά μας πάνε για λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Αλλά όπως και να έχει, εμείς αυτό που θέλουμε να πούμε πρακτικά είναι, αυτός ο τρόπος ζωής είναι πρακτικά σαν να περπατάς σε μία γέφυρα. Σε μία γέφυρα που δεν κρατάει και πολύ καλά. Οπότε μόνιμα πρέπει να ελέγχεις πού θα πατήσεις με το επόμενο βήμα σου, γιατί αλλιώς θα πέσεις. Κανονικότατα, εμείς. Θα πατήσεις και θα σπάσεις τα μούτρα σου. Κανονικότατα, άμα δεν σχεδιάζουμε μπροστά τους επόμενους 3 με 5 μήνες να υπάρχουν το emergency fund, ας πούμε, τα λεφτά που θα μας εξασφαλίσουν ότι άμα γίνει κάτι, αν κάποιος μας βλάψει, ας πούμε, σωματικά, αν μας κλέψουν τον υπολογιστή, αν αρρωστήσουμε σοβαρά, πρέπει να μπορούμε να πάση στιγμή να πάρουμε ένα αεροπλάνο και να γυρίσουμε στην Ευρώπη και δεν είναι καθόλου εύκολο αυτό να γίνει έτσι. Να έχει συνέχεια δηλαδή στην άκρη 1-2 χιλιάρικα έτσι για ώρα ανάγκης για να μπορέσει να το κάνεις και ξαφνικά, ας πούμε, πέφτει η δουλειά, δεν έχεις αρκετή δουλειά και βλέπεις να τρως το emergency fund, να τρως κάποια λεφτά που έχεις στην άκρη για να λες, παιδιά, λοιπόν, αυτός ο μήνας είναι ο τελευταίος. Αν μας κλέψουν το λάπτοπ, την έχουμε πατήσει πάρα πολύ άσχημα. Και κυκλοφορούμε συνεχώς από εδώ και από εκεί και δεν είναι και απίθανο, γιατί μετακομίζουμε κάθε 2 μέρες, τελευταία κάθε μία εβδομάδα είναι πάρα πολύ. Δεν μετακομίζουμε κάθε εβδομάδα, πλέον είναι ανά 2-3 μέρες αυτό που κάνουμε. Και έχουμε μαζί μας όλο μας το σπίτι, δηλαδή κουζίνα, τουαλέτα, σαλόνι, πλάκα κάνω. Είναι ουσιαστικά όλα μας τα ρούχα, όλα μας τα πράγματα και εξοπλισμός ηλεκτρονικός. Αλλά άμα μας κλέψουν κάτι από αυτά που χρειάζεται ιδιαίτερα ο Κωνσταντίνος, συγκεκριμένα το pen για τη δουλειά του και τον υπολογιστή, το συγκεκριμένο υπολογιστή, μετά δεν θα μπορέσουμε να δουλέψουμε για πόσο καιρό? Δεν θα βρούμε ποτέ τέτοιο λάπτοπ εδώ πέρα. Ναι, είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Εδώ είναι πολύ δυσέβρετα κάποια πράγματα που έχουμε. Οπότε πρέπει να έχουμε backup. Έχουμε συγκεκριμένα καλώδια. Έχουμε 2 υπολογιστές που μπορούν να κάνουν την ίδια δουλειά. Αυτή τη στιγμή ο ένας δεν μπορεί να την κάνει γιατί είναι χαλασμένος. Δεν μπορούμε να το φτιάξουμε. Δηλαδή πρέπει να έχεις συνήθως plan A, plan B, plan C, plan D. Τι θα γίνει αν πάει στραβά αυτό, πρέπει να κάνω εκείνο και άμα δεν τι κάνω, ας πούμε. Και να πούμε και κάτι άλλο. Όταν φτάνουμε σε μια χώρα δεν είναι αχαχά τι ωραία έρχεται το σοφέρ να μας πάρει. Χρειαζόμαστε μια καινούργια κάρτα SIM που δεν έχουμε για να καλέσουμε το Uber να μας πάρει από το αεροδρόμιο. Μετά χρειάζεται να πάρουμε μια κάρτα την επόμενη μέρα. Χρειαζόμαστε να βγάλουμε χρήματα. Να σκεφτόμαστε την ισοτιμία των χρημάτων σε κάθε διαφορετικό νόμισμα. Δεν είναι απλά τα πράγματα. Και σε κάθε χώρα και πόλη που επισκεπτόμαστε, οι άνθρωποι είναι διαφορετικοί. Οι σακούλες τη μία χρεώνονται, την άλλη δεν χρεώνονται. Όλα αλλάζουν. Τη μία μας λένε θα χρεώσετε για την τουαλέτα, την άλλη όχι. Γίνεται ό,τι να είναι με τα λεωφορεία. Συνεχώς αλλάζουν όλα γύρω σου. Όλα. Οι άνθρωποι, τα πράγματα, οι καταστάσεις. Εσύ πρέπει να είσαι προετοιμασμένος να προσαρμοστείς στις νέες συνθήκες ανά πάσα στιγμή, αλλά ταυτόχρονα να έχεις το mid-term και long-term plan, δηλαδή πού θα είμαι σε τόσους μήνες, ποιος είναι ο σκοπός και ανά πάσα στιγμή να έχεις ένα κουμπί το οποίο λέει emergency. Δηλαδή κάτι έγινε, πήγε πολύ στραβά, ποιο είναι το πλάνο δράσης, τι θα κάνω τώρα, πού θα πάω για να σωθώ. Πρέπει να έχεις κοντινές βάσεις. Ας πούμε, έχουμε κάποιους φίλους στη Βραζιλία. Μπορεί ενδεχομένως να μας βοηθήσουν αυτοί αν δεν είναι κάτι πολύ σοβαρό. Αλλά το αμέσως επόμενο πλάνο θα ήταν η Αγγλία ή η Ελλάδα, όπου έχουμε οικογένεια. Ή ενδεχομένως και η Ολλανδία. Αλλά αυτό είναι πολύ μακριά. Εδώ 2-3 άτομα στο Εκουαδόρ. Ναι. Πολύ καλά άτομα που μας έχουν πει ότι χρειαστείτε εδώ το τηλέφωνο μου. Ναι, ένας Έλληνας που γνωρίσαμε χθες, πολύ φοβερό άτομο, από την Κύπρο για την ακρίβεια. Ο Γιώργος έχει ανοίξει μαγαζί εδώ στο Εκουαδόρ. Πάρα πολύ ζεστός άνθρωπος. Μας είπε: πάρτε το νούμερό μου, ό,τι προκύψει κλπ. Αλλά δεν είναι συνηθισμένο αυτό. Επίσης στην Κολομβία γνωρίσαμε 2 Έλληνες, έτσι, οι οποίοι ήταν έξω καρδιά. Ναι. Ο Πέτρος και ο Γιώργος. Και είμαι βέβαιος ότι αν προκύψει κάτι, αν έχουμε κάποια ανάγκη και οι ίδιοι θα μας βοηθήσουν. Αλλά ξέρετε, είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Δεν είναι. Έχω τα φιλαράκια μου, έχω τους γονείς μου, δεν έχουμε τίποτα. Και κάτι ακόμα. Λέτε ότι δεν δουλεύουμε. Ο Κωνσταντίνος με αυτό που κάνει, όχι μόνο δουλεύει, αλλά έχει δώσει δουλειά και σε άλλα άτομα. Άτομα από την Ελλάδα. Ουσιαστικά τι περιλαμβάνει αυτό? Ναι. Κοιτάξτε, εντάξει, εγώ στην εταιρεία πλέον μπορώ να δώσω δουλειά σε καθηγητές, συνδέω καθηγητές με μαθητές, πελάτες κατά κύριο λόγο στην Αγγλία. Οπότε προσπαθώ να κάνω αυτό το άνοιγμα, να συνδέσω κάποιους πελάτες μου που έρχονται στην εταιρεία και θέλουν βοήθεια με καθηγητές από την Ελλάδα. Δηλαδή είναι ένα νέο κομμάτι της εργασίας μου, εκτός από τα ιδιαίτερα που παραδίδω εγώ ο ίδιος. Έχω καθηγητές που παραδίδουν άλλου είδους μαθήματα μέσω της εταιρείας, άλλα μαθήματα. Και πλέον έχω και την χαρά να έχω 2-3 άτομα από την Ελλάδα που συνεργάζονται μαζί μου μέσω της εταιρείας, το οποίο είναι πολύ θετικό. Αλλά ναι, εντάξει, καμιά φορά είναι και εύκολο να παρεξηγηθείς, γιατί προφανώς και εγώ δεν θα δείξω έτσι
τη δουλειά μου θέλετε με την να κάμερα. Σας δείξουμε μία ώρα πώς δουλεύουμε στο δωμάτιο? Γιατί εσείς νομίζετε το 5 λεπτό βίντεο που βλέπετε ότι αυτό κάνουμε όλη τη μέρα. Λες, ας πούμε, και ότι οι ηθοποιοί εμφανίζονται μόνο στην τηλεοράση σας και μετά είναι εκεί πάλι για να το ξαναδείτε την επόμενη μέρα. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Ναι, όταν βλέπεις ένα βίντεο, προφανώς βλέπεις αυτό που έχει επιλέξει κάποιος να σου δείξει. Και εγώ δεν θα επιλέξω να δείξω τη δουλειά μου, γιατί θα βαρεθούν όλοι για που είναι τι είναι αυτό. Δεν έχει νόημα. Δηλαδή δεν έχει νόημα να δείχνεις τη δουλειά σου. Έχει νόημα μετά τη δουλειά σου να βγεις έξω με το χαμόγελο και να δείξεις ένα μέρος. Γιατί εμείς πραγματικά θέλουμε αυτό το vlog να πετύχει. Θέλουμε δηλαδή μία μέρα, ναι, να είναι πετυχημένο και δεν βλέπω κάτι παράλογο στο να πούμε «Α, ναι, θέλετε να βγάλετε και λεφτά, δηλαδή, αν είναι δυνατόν, ρε παιδί μου». Γιατί όχι. Ναι, αλλά το θέμα πώς θα τα βάλουμε βάλουμε. με κάποιο δόλιο τρόπο τα λεφτά. Δεν πρόκειται, ας πούμε, να διαφημίσουμε προϊόντα που δεν έχουμε δοκιμάσει και να λέμε «Αχ, τι ωραίο που είναι αυτό το προϊόν». Ναι. Ή να κάνουμε πράγματα τα οποία δεν συμφωνούν με την ιδεολογία μας. Ναι, μας έστειλε κάποιος από ένα τουριστικό τώρα γραφείο της Ελλάδας τις προάλλες, λέει να κάνουμε μια συνεργασία και λέω τώρα, άμα θέλει να δείξουμε πόσο καλή είναι η εταιρεία του χωρίς να έχουμε κάνει καν tour, δεν υπάρχει καμία περίπτωση. Και μάλιστα το περιθώριο να μην το κάνουμε αυτό, μας το δίνει το γεγονός ότι έχουμε άλλες δουλειές. Και έτσι αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να εξασφαλίσουμε τα οικονομικά μας από αυτές τις δουλειές και το vlog μας να το έχουμε ατόφιο, να το έχουμε καθαρό, να μην χρειάζεται να διαφημίζουμε την κάλτσα της εταιρείας που δεν γνωρίζουμε, ας πούμε, για να βγάλουμε λίγα τα φραγοδίφραγα για να τα βγάλουμε πέρα. Τώρα, αν κάποια στιγμή φτάσουμε σε σημείο όπου θέλει κάποιος να κάνουμε μια συνεργασία σοβαρή και είναι σοβαρός και δεν πουλάει βλακίες και θα είναι σωστό, δηλαδή θα μου πει, ξέρεις τι, δοκίμασέ το και δείξ' το. Θες να κάνεις ένα tour μαζί μου? Ναι, να το δείξω. Άμα είναι όμως μάπα το tour, θα πω ότι είναι μάπα. Sorry κιόλας. Δεν το χρειάζομαι δηλαδή. Ναι, δεν το χρειάζομαι. Αφού έχω τη δουλειά μου. Και άλλη μια δυσκολία που μου ήρθε τώρα στο μυαλό είναι ότι το σπίτι που συνήθως παίρνουμε δεν έχει πάντα 2 δωμάτια ή αρκετό χώρο για να κάνω εγώ τα μαθήματα γιόγκα μου. Αυτό σημαίνει ότι πολλές φορές ξυπνάω το πρωί στις 5 ώρα για να ετοιμαστώ. Και μπορεί να βρέξει έξω από το σπίτι, μπορεί να μην έχει χώρο και να πρέπει να ξυπνήσω τον Κωνσταντίνο για να σηκωθεί και να σηκώσουμε το κρεβάτι στον τοίχο. Σηκώνουμε το κρεβάτι έτσι. Γιατί πολλές φορές δεν υπάρχει χώρος. Δεν υπάρχει χώρος και δεν είναι μόνο αυτό. Όταν κάνει ο Κωνσταντίνος μάθημα, έχω κάποιες φορές μέσα στο πάτημα της τουαλέτας, κοιτώντας τον κάδο. Και απαντάω στα μηνύματά σας. Και εσείς μου λέτε το πόσο πλούσια είμαι και εγώ λέω γελάω εκείνη τη στιγμή. Πόσες φορές. Κοιτάω μια τουαλέτα ακριβώς μπροστά μου. Δεν μπορεί να μου λέτε ότι. Είμαστε ένα βουτυρόπεδο. Πόσες φορές έχω δει την Νίκη, παιδιά, να κάνω μάθημα και να παριστάνω δεν σημαίνει τίποτα, αλλά να είναι δίπλα μου να σέρνεται στο πάτωμα για να περάσει από δίπλα να πάει τουαλέτα. Ή ας πούμε, μια άλλη φορά που είχαμε ξεμείνει ήταν να μου φέρει ένα καφέ η Νίκη την ώρα που είχα μάθημα, άρχισε το μάθημα και για να μην περάσει από πίσω. Τον είχα ξεχάσει τον Κωνσταντίνο για μια φορά, γιατί συνέχεια του φέρνω καφέδες, νερά και οτιδήποτε χρειάζεται από σνακ. Και μια φορά άρχισε το ένα μάθημα, το άλλο είχα χάσει τις ώρες. Και μετά λέω, χαμάν, δεν πήγα τον καφέ στον Κωνσταντίνο και ξέρω πόσο τον θέλει. Και λέω τι θα κάνω, σκαρφάνω από ένα μπαλκόνι με το ένα χέρι και τον καφέ στο άλλο χέρι. Και αρχίζει να βλέπει ο Κωνσταντίνος να ξεπροβάλλω μπροστά στα μάτια του το μπαλκόνι, γιατί από πίσω είναι η πόρτα. Και θα είμαι και μαθητής, δεν γίνεται. Και άρα να κάνω έλξη με το ένα χέρι και να βάλω στα πόδια μου έτσι πάνω. Και του έφερα τον καφέ, κατέβηκα πάλι στο μπαλκόνι. Παιδιά, εντάξει. Δεν ξέρω πώς φάνηκε αυτό στους γείτονες. Σε μένα πώς φάνηκε. Εγώ έκανα μάθημα και βλέπω την Νίκη να ανεβαίνει στο μπαλκόνι. Ένα χέρι έτσι, να του καραβαλώνει. Στο Παλωμίνο στην Κολομβία όλα αυτά. Και λέω, παίξ το ανοίξω, συνέχισε το μάθημά σου, μου σκάσει τα γέλια. Και έρχεται, τάκ, μου αφήνει τον καφέ και τσαρφαλώνει πάλι κάτω από το μπαλκόνι και κατεβαίνει. Δηλαδή έχουμε ζήσει κάποιες πολύ αστείες περιπέτειες, αλλά το σημαντικό. Πόσες φορές έχουμε φτάσει ένα λεπτό πριν το μάθημα του Κωνσταντίνου? Πω, παιδιά, μια φορά κόπηκε το ίντερνετ και είμαστε τώρα σε ένα δάσος εκεί στην Ταϊρώνα, στην Κολομβία. Ω Θεέ μου! Και έπρεπε επειγόντως να πάω να κάνω το μάθημα. Τρέχω με το λάπτοπ με μια καρέκλα εκεί στους γείτονες και είμαι στην αυλή του γείτονα και κάνω μάθημα. Φωτογραφία στο πρώτο σχόλιο. Φωτογραφία. Παιδιά, είμαι τώρα σε ένα δάσος. Κάνω μάθημα με τον μαθητή στο Λονδίνο, ο οποίος δεν έχει ιδέα τι συμβαίνει. Τώρα, εμείς το ίντερνετ μας το έχει φάει ένα σκιουράκι. Το καλώδιο το έχει μασίσει. Έκοψε, παιδιά, ένα σκιούρος το καλώδιο. Okay. Και δεν έχουμε ίντερνετ τώρα. Και πάμε στην αυλή του γείτονα. Είναι κάποιοι ταπεινοί άνθρωποι έτσι που ζουν εκεί. Έχουν κότες, έχουν φυτά και τέτοια. Και τώρα είμαι στη μέση του κήπου. Αρχίζει ο κόκορας να λαλεί, μια κυρία από δίπλα να απλώνει τα ρούχα. Πας! Να τα λεντώνει, ο Κωνσταντίνος να γουρλώνει τα μάτια. Δεν τα γουρλώνει βέβαια. Εγώ το παίζω ανήξερος. Ναι. Εγώ είχα φύγει μακριά για 5-10 λεπτά και μου λέει ο Κωνσταντίνος μετά ήρθε η κυρία και εμφανίστηκε μέσα στην κάμερα στο μαθητή να απλώνει κάτι. Σχεδόν. Σχεδόν ή εμφανίστηκε. Παιδιά, εντάξει, μια κυρία έπλαινε τα ρούχα της ακριβώς δίπλα μου την ώρα που είχα μάθημα μες στον κήπο. Τέλος πάντων, έχουμε ζήσει απίστευτες περιπέτειες. Αλλά το σημαντικό είναι, για να
καταλήξουμε και κάπου, ότι αυτό το οποίο είναι το μυστικό της επιτυχίας είναι απλώς να μην το βάζεις κάτω. Δηλαδή έχεις ένα σχέδιο, θες να κάνεις ένα vlog να πετύχει, δεν θα το βάλεις κάτω. Okay. Θες να κάνεις τη δουλειά σου. Μαγειρική είναι. Αλλά όχι έτσι, πάμε, φύγαμε, παιδιά, εντάξει, τέλεια, ωραία. Θα κάνουμε οικογένεια, ωραία, αρχίζουμε τώρα. Κάνω παιδί. Δεν πάει έτσι, ας πούμε. Έτσι, θέλει λίγο σχεδιασμό. Ωραία, θέλει να τα βάλεις κάτω να πεις πότε θέλω να έχω πετύχει σε 3 με 5 με 10 χρόνια. Οκ, δεν γίνεται να πεις τώρα σε 3 μέρες. Εντάξει, δεν γίνεται. Δεν είναι όλοι. Καλώς ορίσατε. Τέλεια, πετύχατε. Εγώ θέλω να κάνω κατακόρυφο με το ένα χέρι. Το δουλεύω τα τελευταία 20 χρόνια. Και δεν ξέρω για πόσο καιρό θα το δουλέψω ακόμα. Θα το κάνω. Δεν υπάρχει αμφιβολία προς αυτό. Γιατί η συνέπεια είναι αυτή που κερδίζει στο τέλος. Το δουλεύεις. Με τα 2 χέρια πότε άρχισε. Με τα 2 χέρια, ναι. Ναι. Εντάξει, δεν είναι ότι το δουλεύω καθημερινά, αλλά πρέπει να έχεις ένα στόχο στο μυαλό σου και να βάζεις ένα λιθαράκι τη φορά. Μέχρι να μαζευτεί ένα ολόκληρο βουνό από πέτρες. Και μετά θα μπορείς να ανέβεις πολύ ψηλά πάνω στο βουνό. Ωραία, παιδιά. Λοιπόν, πολυλογήσαμε λίγο, περπατήσαμε εδώ στον ήλιο γιατί είχαμε λίγο ένα κενό πριν τη δουλειά και βόλεψε. Αλλά ας το κλείσουμε κάπου εδώ, λέγοντας ότι, παιδιά, αυτός ο τρόπος ζωής, ωραία, δεν ξέρω αν έχουμε κάνει κακό. Που εμείς το δείχνουμε λίγο έτσι, τι ωραία και καλά. Δεν είναι καθόλου ρόδινος. Ωραία. Έχει πάρα πολύ μεγάλη αβεβαιότητα. Δεν μας εξασφαλίζει κανείς τίποτα. Η διαφορά του να βρίσκεσαι στην Ελλάδα και το να είσαι από εδώ και από εκεί σε μια χώρα της Λατινικής Αμερικής είναι τεράστια. Ωραία. Και ανά πάση στιγμή μπορεί να πάει κάτι απίστευτα στραβά. Αλλά είναι τέλεια. Εμάς μας αρέσει. Ωραία. Παρόλο το ρίσκο, παρόλο τα προβλήματα που προσαρμοζόμαστε συνέχεια. Βρίσκουμε λύσεις κάθε μέρα σε ίδια προβλήματα. Και δεν βαριόμαστε ποτέ. Έτσι. Είμαστε μόνιμα σε ένα νέο μέρος, με τα προβλήματά του, με τα ωραία του, με τα κακά του. Αλλά είμαστε μόνιμα κάπου σε ένα καινούριο μέρος. Και αυτό για μας είναι το πιο σημαντικό. Μπορούμε και έχουμε κάνει αυτόν τον τρόπο ζωής πραγματικότητα. Πολύ απλά γιατί κάναμε ένα σχεδιασμό, τα βάλαμε κάτω και δεν εγκαταλείψαμε. Και δεν πρόκειται να εγκαταλείψουμε. Κάτι ακόμα. Λένε ότι πώς γίνεται να είστε συνέχεια στο ίντερνετ, να απαντάτε κτλ. Εγώ, παιδιά, δεν κάνω πάρα πολλές ώρες γιόγκα. Αυτή τη στιγμή έχω περίπου στις 5 ώρες γιόγκα την εβδομάδα. Το οποίο μου δίνει άπλετο χρόνο να ασχοληθώ με το χόμπι μας. Το οποίο μπορεί να μας δώσει κάτι στο μέλλον. Ναι, παιδιά, για όσους νομίζουν ότι εγώ γράφω, η Νίκη τα γράφει όλα τα σχόλια. Okay? Η Νίκη γράφει όλα τα σχόλια. Το βίντεο, γράφω τις περιγραφές. Το vlog είναι η Νίκη. Εγώ απλώς κάνω κάποιες εμφανίσεις έτσι ίσα-ίσα στα βίντεο από εδώ και από εκεί που είμαστε. Και αυτό είναι. Okay, οπότε σας παρακαλώ μην γράφετε Κώστα και ξέρω εγώ τι. Είναι η Νίκη που τα γράφει. Ωραία. Να έχετε λοιπόν υπόψη ότι είναι μια συνειδητή απόφαση που έχουμε πάρει. Εγώ δεν έχω αυτόν τον χρόνο που έχει η Νίκη λόγω της δουλειάς μου που είναι πολύ περισσότερες ώρες μαθημάτων. Οπότε η προτεραιότητά μας για να μεγαλώσει αυτό το vlog μας και να πετύχει σε βάθος χρόνου. Ξαναλέω, δεν βγάζουμε φράγκο από αυτό το vlog, Ακόμα. Αλλά μας αρέσει και το κάνουμε έτσι γιατί είπαμε, είναι και έχει χρόνο. Θα αφοσιωθεί λοιπόν στο vlog, στο editing, στα comments, στο social media management και εγώ θα κάνω τις εμφανίσεις μου, θα λέω γεια σας παιδιά και θα φεύγω πάλι. Και κάπως έτσι. Και να έχουμε και κάποιες αναμνήσεις, ρε παιδιά. Δηλαδή, όταν κάνεις αυτά τα ταξίδια, εμείς θα μοιραζόμαστε πρώτα με την οικογένειά μας, με τους φίλους μας, για να ξέρουν πώς περνάμε, τι κάνουμε. Και κατά δεύτερον, εμείς όταν ξαναβλέπουμε αυτά τα βιντεάκια, το ξαναζούμε από την αρχή και χαιρόμαστε ξανά και ξανά και ξανά. Είναι υπέροχο. Πραγματικά και μάλιστα θα αφήσουμε κάτι για τα παιδιά μας, για τα εγγόνια μας, για τα δισέγγονά μας. Θα έχουν να μας βλέπουν και να θυμούνται ποιοι ήμασταν και τι κάναμε. Και αυτό δεν με ενδιαφέρει να μην βγάλω και κανένα φράγκο ποτέ από αυτό το vlog. Μου αρκεί μόνο και μόνο που θα έχω κάνει αυτή τη σύνδεση με τους απογόνους μου. Και με όλους εσάς και με αυτό το υπέροχο interaction που έχουμε, με αυτήν την υπέροχη διάδραση. Πόσοι άνθρωποι μας έχουν πει τόσο όμορφα πράγματα, ταξιδεύουμε μαζί σας, περνάμε τέλεια, μας εμπνεύσατε. Και τώρα εντάξει, υπάρχουν και μερικοί αρνητικοί, αλλά αυτά είναι μια δυναμική μειοψηφία που καμιά φορά. Θέλω να τους κάνουμε όλους να καταλάβουν ότι μπορούν να κάνουν το οτιδήποτε, να κυνηγάνε τα όνειρά τους. Είτε κάνεις αρνητικά σχόλια είτε θετικά. Κλείσε το Facebook καλύτερα και πάνε μάθει μια ξένη γλώσσα. Ναι. Δηλαδή δεν έχει νόημα άμα κάποιος δεν σου αρέσει να πεις δεν μου αρέσεις. Ναι. Άρα γιατί με γράφεις αφού δεν σου αρέσει? Μήπως σου αρέσει αυτό. Παιδιά, ναι, άμα δεν σας αρέσει κάτι σε αυτή τη ζωή, προχωρήστε παρακάτω. Δεν υπάρχει λόγος να ασχολούμαστε τόσο πολύ με αυτό. Αλλά εμείς θα χαρούμε και σε αυτούς που έχουν κάτι αρνητικό να προσφέρουν. Θα τους ευχαριστήσουμε γιατί πολλές φορές ξέρετε και τα αρνητικά κρύβουν μέσα στοιχεία αλήθειας ή κρύβουν κάτι το οποίο θα σε βοηθήσει να βελτιωθείς και να υπερβείς τον εαυτό σου. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ τους ανθρώπους οι οποίοι στάθηκαν ως εμπόδιο στην επιτυχία μου σε αυτή τη ζωή, λέγοντάς μου ότι δεν θα καταφέρω κάτι, ότι δεν το έχω, δεν είμαι αρκετά καλός. Γιατί χάρη σε αυτούς θα κατάφερα να πιστέψω στον εαυτό μου και να αποδείξω στους ίδιους ότι θα τα καταφέρω. Και μου άρεσε πάρα πολύ που βρέθηκαν αυτοί οι άνθρωποι στον δρόμο μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά, σε όσους ήταν εμπόδιο στη ζωή μου, γιατί με βοήθησαν να το υπερβώ. Και θα κλείσω λοιπόν λέγοντας ένα τεράστιο ευχαριστώ σε όλους όσους μας έχουν δώσει τόση θετική ενέργεια, τόσα θετικά σχόλια.
Είναι φοβερό, παιδιά, ταξιδεύουμε μαζί. Ευχαριστούμε πολύ, σας γνωρίσαμε. Λίγο, άρα... Και τώρα έχουμε δουλειά, οπότε πρέπει να φύγουμε. Λοιπόν, τι ώρα είναι? Λοιπόν, έχουμε μάθημα σε λίγο, πρέπει να το κλείσουμε εδώ. Οπότε πολλά φιλιά σε όλους από Γκουαγιακίλ, Εκουαδόρ. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Καθυστερήσαμε. Τρέχουμε να προλάβουμε το μάθημα του Κωνσταντίνου. Πάντα αυτό συμβαίνει, παιδιά. Λοιπόν, πιστεύετε ότι το έχουμε? Το έχουμε, 10 λεπτά. Πόσο είναι? 1 χιλιόμετρο. Είναι και 58. 2 λεπτά. Μην χαλαρώνεις. Φτάσαμε λοιπόν και είναι ακριβώς η ώρα. Εσύ εκεί και εγώ εδώ.